αρχή της θητείας μας επιλέξαμε από κοινού με τον Δήμαρχο Ηρακλείου την οδό της συνεργασίας μεταξύ των δύο Δήμων μας, αλλά και του συνόλου των Δήμων του νησιού μας. Βάλαμε στην άκρη οποιασδήποτε αγγυλώσεις του παρελθόντος που δεν είχαν κανένα παραγωγικό αποτέλεσμα. Αυτό το κάναμε πράξη ήδη από τον πρώτο χώρο που εγκατασταθήκαμε ως δημοτικές αρχές της θητείας μας σε Ηράκλειο και Χανιά και μάλιστα συνεργαστήκαμε στα λεγόμενα σχέδια προγράμματα βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, όπου καταφέραμε οι δύο Δήμοι από κοινού να απορροφήσουμε δεκάδες εκατομμύρια ευρώ για να αναπτύξουμε τις δύο πόλεις μας. Η Κρήτη είναι μία και μοναδική και όλοι μαζί μπορούμε να επιτύχουμε πολλά από αυτά που στερηθήκαμε τα προηγούμενα χρόνια, διεκδικώντας αυτά που δικαιούμαστε για όλους. Σήμερα παρουσιάζουμε μία ακόμα κοινή μας επιτυχία που προέκυψε από την κοινή υποβολή πρότασης μεταξύ των δύο Δήμων μας. Επιτύχαμε τη μέγιστη δυνατή χρηματοδότηση και των δύο μονάδων διαχείρισης στερεών αποβλήτων σε Ηράκλειο και Χανιά. Από το πρόγραμμα ανακύκλωσης αστικών απορριμμάτων ANSA, που χρηματοδοτείται από την ενιαία δράση κρατικών ενισχύσεων έρευνας και τεχνολογικής ανάπτυξης. Το πρόγραμμα αυτό που αφορά την επέμβαση σε υφιστάμενες ή νέες μονάδες βιολογικής επεξεργασίας με σκοπό τη βελτιστοποίηση του βαθμού ανάκτησης υλικών υλοποιείται σε συνεργασία με τον ΕΣΔΑΚ από το Ηράκλειο, τη ΔΕΔΙΣΑ από τα Χανιά, το Ίδρυμα Τεχνολογίας από το Ηράκλειο, τη Σχολή Ηλεκτρολόγων Μηχανικών του Πολυτεχνείου Κρήτης και της εταιρείας και της ΚΕΡΑ Environmental. Το πρόγραμμα έχει σαν σκοπό την κατασκευή και λειτουργία δύο αυτόνομων ρομποτικών συστημάτων διαχωρισμού αστικών απορριμμάτων, τα οποία θα εγκατασταθούν στις δύο βιομηχανικές μονάδες επεξεργασίας στερεών αποβλήτων που έχουμε σε Ηράκλειο και Χανιά, από τους αντίστοιχους φορείς ΔΕΔΙΣΑ και ΕΣΤΑ. Σύμφωνα με τον Εθνικό Σχεδιασμό Διαχείρισης Αποβλήτων, η Εθνική Πολιτική για τα Απόβλητα προσανατολίζεται σε ένα στόχο για το 2020 πολύ φιλόδοξο που φτάνει στο 50%. Σε επίπεδο όμως χώρας βρισκόμαστε κατά μέσο όρο στο 20%. Εδώ στα Χανιά η ΔΕΔΙΣΑ βρίσκεται πιο μπροστά στο 28%, αλλά ακόμα έχουμε βήματα να κάνουμε. Τα μεγέθη αυτά φανερώνουν ότι πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση και να προωθήσουμε δράσεις που θα στοχεύουν στην ενημέρωση επίσης και στην ευαισθητοποίηση του κοινού. Αντικείμενο λοιπόν του προγράμματος είναι η κατασκευή και η λειτουργία σε πραγματικές βιομηχανικές συνθήκες επεξεργασίας απορριμμάτων ενός αυτόνομου συστήματος ρομποτικού διαχωρισμού αστικών απορριμμάτων με τα εξής αποτελέσματα και στόχους. Η βελτίωση του υπάρχοντος συστήματος διαλογής, την επίτευξη υψηλότερων ποσοστών επιτυχίας ανάκτησης που θα φτάνει κοντά στο 99%, στον σχεδιασμό συστήματος ώστε να ικανοποιείται η ανάγκη για λιγότερο χώρο, καθώς θα γίνεται πιο εύκολη η εγκατάσταση. Θα ήθελα επίσης να πω ότι στο θέμα της λειτουργίας των φορέων ΦΟΣΔΑ, δηλαδή διαχείρισης στερεών αποβλήτων σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης, βρισκόμαστε σε συνεννόηση μεταξύ μας, μεταξύ όλων των Δήμων, για να καταλήξουμε στις τρεις μονάδες που θα λειτουργήσουν ως ΦΟΣΔΑ. Αυτά είναι τα όρια και οι δυνατότητες που μας δίνει ο καινούριος νόμος. Είμαι βέβαιος ότι και σε αυτό θα υπάρξει συνεννόηση και συνεργασία και ότι και σε αυτό το ζήτημα θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να το επιλύσουμε με τον καλύτερο τρόπο για το νησί μας.